Mr. Kasparas is Vice President of the Adriatic and Ionian Interregional Group in the Committee of the Regions, and you have provided the Commission with your views. You drafted at your own initiative a contribution on the future of the future strategy in the region. Can you tell us a bit more about it? Καλησπέρα σας. Η μακροπεριφέρεια Ανδριατικής Ιωνίου είναι ένα γεγονός. Είναι μια κατάσταση. Και για την Ευρωπαϊκή Ένωση και για τα κράτη-μέλη, αλλά και για τις περιφερειακές και τοπικές αρχές. Το στίχημα το μεγάλο να γίνει μια νέα ευκαιρία για τις τοπικές κοινωνίες. Και για να πετύχουμε αυτό το στίχημα πρέπει να απαντήσουμε σε δύο μεγάλα αιτήματα. Ένα, θα αντιμετωπίσουμε με ένα διαφορετικό τρόπο, μια διαφορετική νοοτροπία και από το ατομικό και το επιμέρους θα πάμε μέσα από το συνεργατικό στο συλλογικό, άρα και στην επίτευξη του στόχου. Η διαπεριφερειακή ομάδα της Επιτροπής Περιφερειών που συγκροτήθηκε τον Ιανουάριο του 2013, στην οποία έχω την τιμή να είμαι αντιπρόεδρος και ο πρόεδρος μας είναι ο κύριος Σπάκα, είναι η ψυχή της διαπεριφερειακής ομάδος, είναι ομόλογος περιφερειάρχης από την περιφέρεια της Ιταλίας. Έχουμε κάνει μια πολύ σοβαρή συζήτηση. Και πάνω απ' όλα, αυτό που αποφασίσαμε και όλα τα μέλη, είναι ότι στη διαβούλευση που κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να έχει το καλύτερο σχέδιο για τη μακροπεριφέρεια, αντί να πάμε με μονομένες προτάσεις, να καταθέσουμε ένα όραμα της ίδιας της διαπεριφερειακής ομάδας. Δεν έγινε εύκολα, έγινε με πολλές συνεδριάσεις, με καλή προετοιμασία και βεβαίως νομίζω ότι πάνω σε αυτό μπορούμε να πάμε με ασφάλεια στα επόμενα βήματα. Γνωρίζουμε και το έχουμε πει και στην διαπεριφερειακή ομάδα ότι έχουμε να αξιοποιήσουμε δύο ευτυχείς συγκυρίες. Η μία συγκυρία είναι ότι η διαμόρφωση του σχεδίου γίνεται κατά τη φάση προετοιμασίας της περίοδου 14-20. Άρα ξέρουμε πότε παρεμβαίνουμε, δεν παρεμβαίνουμε εκ των υστέρων και πώς αυτό που έχουμε το αξιοποιούμε καλύτερα. Άρα έγκαιρα. Και το δεύτερο που συνεκτιμήσαμε και σωστά, η Προεδρία, η Ελληνική Προεδρία τώρα και η Ιταλική Προεδρία αύριο είναι μια ευτυχή συγκυρία, γιατί είναι η Προεδρία από δύο χώρες μέλη που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον να πετύχει η μακροπεριφέρεια και για να πετύχει πρέπει να βάλουμε σωστά τα παιδιά. Μιλήσαμε για τους 4 πυλώνες πάνω στους οποίους θα χτίσουμε το σχέδιο, το επιχειρησιακό σχέδιο. Εμείς προσθέτουμε, και αυτά είναι τα σημεία που θέτουμε μέσα από τη διαβούλευση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή πριν πάρει τις αποφάσεις της τον Ιούνιο μήνα, δύο κρίσιμα σημεία. Το ένα αφορά την επικοινωνία. Γιατί το θέτουμε? Είναι μια περιφέρεια με πολλά κοινά σημεία, αλλά και με μεγάλες αποκλίσεις. Είμαστε τόσο κοντά που έχουμε πολλά κοινά σημεία και μεγάλες αντιθέσεις. Το δεύτερο είναι ότι υπάρχει ένα χάσμα και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ των πολιτών και των ευρωπαϊκών θεσμών. Και δεν είναι
αυτό που διαπιστώνουμε σήμερα είναι κάτι που υπάρχει στο σύνολο των Ευρωπαίων πολιτών. Άρα λοιπόν είναι μια ευκαιρία αυτό το χάσμα, αυτή την απόσταση να την αντιμετωπίσουμε διαμορφώνοντας στη στρατηγική μας την πολιτική για την επικοινωνία. Και το άλλο, 4 χώρες είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και 4 χώρες είναι μη μέλη. Εμείς θέλουμε ισότιμα να έρθει η ανάπτυξη. Θέλουμε ισονομία. Θέλουμε όλοι να κερδίσουν από αυτή τη νέα ευκαιρία. Άρα λοιπόν θεωρούμε ότι η επικοινωνία να έχει τον οριζόντιο χαρακτήρα, αλλά να είναι ενσωματωμένη στη στρατηγική της μακροπεριφέρειας. Το δεύτερο που θέλουμε έχει να κάνει με την ενδυνάμωση των δομών και τη στήριξη των δεξιοτήτων. Ακριβώς το θέτουμε για να μπορεί να υπάρχει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Να υπάρχει άμεσα αποτέλεσμα, να είναι γρήγορο, να είναι καινοτόμο, να στηρίζει την επιχειρηματικότητα και πάνω απ' όλα να είναι και ικανό μαζί με την επικοινωνία να αναμοκλεύσει ιδιωτικά κεφάλαια. Γιατί, αγαπητοί φίλοι, εάν δεν αντιμετωπίσουμε την ανεργία, δεν ενισχύσουμε την απασχόληση, ουσιαστικά δεν θα απαντήσουμε στην πρόκληση της εποχής που είναι ο άνθρωπος, ο νέος, αυτός που έχει ανάγκες και η εργασία είναι αξιοπρέπεια και ανάγκη. Και η Ευρώπη πρέπει να απαντά εκεί. Τελειώνω με 2, θεωρώ, πολύ κρίσιμα ζητήματα σε σχέση με την αναβάθμιση και την ενίσχυση των δομών. Η πρότασή μας είναι, αν μπορούσε να γίνει, μια σχολή διοίκησης Ανδριατικής Ιωνίου στα πλαίσια της Γαλλικής Εθνικής Σχολής για να μπορούμε να προετοιμάσουμε καλύτερα τα στελέχη σε όλες τις χώρες, να ενισχύσουν δομές, να φέρουμε καλύτερα αποτελέσματα. Στο πρώτο πυλώνα που είναι οι θαλάσσιες υποθέσεις και η αλληλεία, υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα και τελειώνω με αυτό. Το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Είναι οι ηχθειοκαλλιέργειες, είναι η οικονομική ανάπτυξη και μέσα από αυτό να το επεκτείνουμε και αλλού, να φτιάξουμε ένα όνομα. Ένα όνομα ποιότητας προϊόντων και υπηρεσιών, για να μπορέσουμε να δώσουμε υπεραξία στην παραγωγική ανάπτυξη της περιοχής. Η πρόκληση είναι μπροστά μας. Η ευθύνη είναι όλων ημών. Μπορούμε μέσα από αυτή τη στρατηγική, διαμορφώνοντας την ευκαιρία, να αναβαθμίσουμε παραγωγικά την περιοχή μας. Μπορεί η θάλασσα, οι ηχθειοκαλλιέργειες, ο πολιτισμός, τα δίκτυα, η χερσαία ζώνη, τελειώνω με αυτό, να είναι η νέα μεγάλη ευκαιρία. Εμείς λέμε ως Επιτροπή των Περιφερειών ότι μπορούμε. Μπορούμε, αρκεί όλα τα σημεία επαφής, οι τοπικές και περιφερειακές αρχές και πάνω απ' όλα η κοινωνία να συμμετέχει ενεργά. Thank you very much, Mr.